στο Ηράκλειο βρίσκεται ο Υφυπουργός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης της Γερμανίας, Hans-Joachim Fuchtel, για την απονομή των αναγνωρισμένων σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση πιστοποιητικών στους αποφύτους του πρώτου σεμιναρίου συγκόλλησης του ΚΕΚ, του Επιμελητηρίου Ηρακλείου. Ο κύριος Φούχτελ, ως εντεταλμένος της καγκελαρίου Άγγελα Μέρκελ για την ελληνογερμανική συνέλευση, αναφέρθηκε στους στόχους της επίσκεψής του στην Κρήτη, ενώ δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στην μακρά οικονομική κρίση που ταλανίζει τη χώρα. Περισσότερα θα μας πει η Φέη Σφακιωτάκη. Φέη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τζορτζίνα. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Φούχτελ σχολίασε την οικονομική επικαιρότητα σε ό,τι αφορά στο κομμάτι της Ελλάδας και είπε χαρακτηριστικά πως όλα τα μέτρα που έχουν πάρθει μέχρι στιγμής ήταν αναγκαία, ωστόσο δήλωσε βέβαιος ότι βήμα-βήμα αυτές οι προσπάθειες θα αποδώσουν καρπούς και μάλιστα δήλωσε αισιόδοξος ότι οι καρποί αυτοί μπορούν να γίνουν ορατοί σύντομα. Ρωτήθηκε επίσης και για τις γερμανικές αποζημιώσεις, ωστόσο δήλωσε πως κοιτάμε το μέλλον και πώς θα σταθεί η Ελλάδα στα πόδια της και όχι το παρελθόν. Να πούμε ότι ο λόγος της επίσκεψής του είναι η απονομή των αναγνωρισμένων σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση πιστοποιητικών στους απόφοιτους του πρώτου σεμιναρίου συγκόλλησης του ΚΕΚ, του Επιμελητηρίου Ηρακλείου, όπως είπες και εσύ, Τζορτζίνα. Πρόκειται για ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που εντάσσεται στα πλαίσια της ελληνογερμανικής συνέλευσης, της οποίας εντεταλμένος της καγκελαρίου Άγγελα Μέρκελ είναι ο Joachim Fuchtel. Η συγκόλληση είναι επίσης μέρος της πρωτοβουλίας για τις ενεργειακές τεχνολογίες που έχει ξεκινήσει η Ελληνογερμανική Συνέλευση από το 2014 στην Κρήτη. Να πούμε ότι η Ελληνογερμανική Συνέλευση προωθεί τη συνεργασία κυρίως σε επίπεδο περιφερειών, δήμων και επιμελητηρίων, ιδιαίτερα σε τομείς όπως ο τουρισμός, η διοίκηση, η έρευνα, η εκπαίδευση και άλλα. Τζορτζίνα. Πάμε σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε χαρακτηριστικές δηλώσεις. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εμείς στη Γερμανία είχαμε κάποια ύφεση πριν μερικά χρόνια, αλλά τώρα η κατάσταση είναι πάρα πολύ καλή. Αυτά τα μέτρα τα οποία έχουν πάρθει τώρα είναι δυστυχώς αναγκαία και πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουν για να μπορέσει να βγει ένα καλό αποτέλεσμα, και είμαι σίγουρος ότι βήμα με βήμα αυτές οι προσπάθειες θα φέρουν καρπούς, και βέβαια ελπίζουμε ότι αυτές οι προσπάθειες δεν θα αργήσουν τόσο, αυτό το αποτέλεσμα δεν θα αργήσει πάρα πολύ.